κατάπιε τη φωνή του. Έχω έναν κόμπο στο λαιμό και δεν μπορώ να μιλήσω. Μου κάθισε στο λαιμό. Άραγε επηρεάζει η κατάπωση τη φωνή μας? Ποια είναι τα συνήθη προβλήματα κατάπωσης? Ελάτε να ανακαλύψουμε μαζί τον μηχανισμό της κατάπωσης και την επιρροή του στην παραγωγή του ήχου. Γεια σας, είμαι η Ειρήνη Τσιρακίδου, λυρική μονοδός και καθηγήτρια φωνητικής και σήμερα φιλοξενούμε τον Νίκο Σωτηρόπουλο, οτορινολαριγκολόγο και χειρουργό κεφαλής και τραχείλου. Κύριε Σωτηρόπουλε, σας ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Εγώ ευχαριστώ. Θα μιλήσουμε σήμερα για ένα θέμα που είναι λίγο άσχετο με τη φωνή, αλλά θέλω να ανακαλύψουμε αν τελικά υπάρχει κάποια σχέση με τη φωνή. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να μου πείτε, να μάθουμε κι εμείς λιγάκι που δεν τα γνωρίζουμε αυτά, τι ακριβώς συμβαίνει στην κατάπωση? Η κατάπωση είναι η διαδικασία η οποία, όπως όλοι ξέρουμε, προωθεί το περιεχόμενο του στόματος με ασφάλεια προς το στομάχι μας. Είναι μια περίπλοκη διαδικασία η οποία πρέπει να λειτουργήσουν ανατομικά και λειτουργικά πολλές δομές σωστά και να συγχρονιστούν μεταξύ τους. Αυτό γίνεται, πρέπει να υπάρχει μια σωστή ανατομία στην περιοχή της γνάθου, στην περιοχή του στόματος, στη γλώσσα, στον φάρυγγα, στο λάρυγγα, νευρική λειτουργία σωστή και συγχρονισμός σωστός και βέβαια για να είναι ασφαλής η κατάπωση πρέπει να είναι συγχρονισμένη και με την αναπνοή μας. Δηλαδή δεν μπορούμε να αναπνέουμε και να καταπίνουμε ταυτόχρονα, γιατί υπάρχει κίνδυνος να πνιγούμε. Άρα αυτά τα πράγματα γίνονται αυτοματοποιημένα, δεν τους δίνουμε μεγάλη σημασία, αλλά άμα σκεφτούμε ότι πρόκειται για 70 περίπου μυϊκές ομάδες, για 5 εγκεφαλικές συζυγίες και για συγχρονισμό χρονικό κατά τη διάρκεια της κατάπωσης, άλλοι μύες πρέπει να σφίγγουν και άλλοι να χαλαρώνουν σε κλάσματα του δευτερολέπτου. Και αυτό συνδυασμένο με την αναπνοή, η οποία πρέπει να κοντρολάρεται πάλι αυτόματα μέσω των αναπλαστικών, καταλαβαίνουμε την περιπτωκότητα. Και μόνο που το περιγράψατε, νομίζω ότι μου έχει ανακτηνάξει τον εγκέφαλο. Πραγματικά είναι τόσο περίπλοκο, Ναι, και είναι κάτι το οποίο το μαθαίνουμε από μικρή. Αν δημιουργηθούν προβλήματα στην παιδική ηλικία, τα προβλήματα θα μας ακολουθούν και στην ενήλικη ζωή μας πολλές φορές, άρα δυσφαγίες και παιδιών και ενηλίκων είναι δραματικές καταστάσεις ενήλικων. Υπάρχει αλληλεπίδραση μεταξύ του λάρυγγα και του φάρυγγα? Ναι, ο φάρυγγας και ο λάρυγγας και ο ισοφάγος, ας το πούμε, γιατί είναι το σημείο εκείνο στο οποίο ενώνονται οι δύο οδοί. Η μία είναι η αναπνευστική που είναι ο λάρυγγας και η άλλη είναι η γαστρεντερική που είναι ο ισοφάγος. Είναι το, θα έλεγα, στοιχείο ότι το είδος μας, δηλαδή ο Homo sapiens, είναι πολύ εξελιγμένος και πολύ sophisticated, ας πούμε. Εκεί πρέπει να δημιουργηθούν διάφορες προσαρμογές, χρονικές και ανατομικές, ούτως ώστε να γίνει ασφαλώς η κατάπωση. Όταν λοιπόν βάζουμε τον πλωμό μέσα στο στόμα μας, είτε σάλιο είναι αυτό, είτε φαγητό, οτιδήποτε, υπάρχουν 3 φάσεις κατάπωσης. Η πρώτη φάση που είναι η στοματική, όσο έχουμε δηλαδή τον πλωμό στο στόμα μας, είναι ελεγχόμενη, είναι εκούσια. Από τη στιγμή που θα φτάσει ο πλωμός στην περιοχή περίπου των αμυγδαλών, ενεργοποιείται πλέον ένα αντανακλαστικό τόξο, το οποίο κάνει ακούσια πράγματα, δεν μπορούμε να το ελέγξουμε εμείς πλέον, και ταυτόχρονα κάνει τα εξής. Ενεργοποιεί το δεύτερο στάδιο της κατάπωσης, που είναι το φαρυγγικό πλέον, σφίγγοντας τους μύες του φάρυγγα και προωθώντας προς τα κάτω τον πλωμό. Ταυτόχρονα κλείνει το λάρυγγα σε 3 επίπεδα, στην επιγλωτίδα, στις φωνητικές φορές της γνήσιες και της νόχες, για να έχουμε ασφάλεια και να μην μπει το περιεχόμενο που καταπίνουμε μέσα στο αναπνευστικό μας δέντρο και πνιγούμε, κάνουμε μυζρόφυση, και ταυτόχρονα ο λάρυγγας ανεβαίνει προς τα πάνω και μπροστά. Αφού συμβούν όλα αυτά, και μιλάμε σε κλάσματα του δευτερολέπτου, ταυτοχρόνως προωθείται ο βλωμός στον ισοφάγο, ανοίγει ο ισοφάγος, μπαίνει και ο βλωμός και με περισταλτικές κινήσεις οδηγείται πλέον με ασφάλεια στην περιοχή του στομάχου. Ταυτόχρονα κόβεται και η αναπνοή μας σε αυτά τα δευτερόλεπτα για να μην κινδυνεύουν να νεροφύσουν. Αυτό όμως μπορεί για παράδειγμα, αν έχω πρόβλημα με την κατάπωση, να μου εμφανιστεί μια δυσφωνία στη φωνή?
Αυτό πολύ συχνά συμβαίνει, γιατί πολλά προβλήματα μοιράζονται τα ίδια νεύρα, τους ίδιους μύες και τις ίδιες δομές, ανατομικές δομές. Για παράδειγμα, πολλές νευρομυϊκές δυσλειτουργίες, όπως για παράδειγμα κατά πλάκα σκλήρυνση, η μυοτροφική νόσος, δημιουργούν τέτοια προβλήματα μυϊκά, νευρομυϊκά, όπου η φωνή μας αδυνατίζει, δεν μπορούμε να την ελέγξουμε, τρέμει. Έχει δηλαδή σημαντικές συνέπειες. Επίσης, παρακολουθήσουμε πολλά άλλα προβλήματα, όπως για παράδειγμα νευρολογικά προβλήματα, μετά από ένα εγκεφαλικό, μετά από έναν τραυματισμό σε ένα τροχαίο. Προβλήματα ακόμα στα παιδιά που δεν είναι σημαντικά προβλήματα, αλλά επηρεάζουν και αυτά τα φωνή. Όπως για παράδειγμα μια υπερτροφία των αμυγδαλών, που συχνά δυσκολεύει και την κατάρτωση γιατί δεν χωράει να περάσει ο λαιμός, αλλά επηρεάζει και τη φωνή. Ή μια υπερτροφία στην περιοχή των αδενολών του πλαστήσεων, στην περιοχή της μαλτακής υπερόας, μια δυσλειτουργία της μαλτακής υπερόας. Όλα αυτά μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα και στην κατάρτωση και στη φωνή. Είναι μύθος αυτό που λένε, ότι αν βγάλεις τις αμυγδαλές επηρεάζεται η φωνή? Όχι, δεν είναι μύθος, είναι πραγματικότητα. Οι υπερτροφικές αμυγδαλές, στα παιδιά κυρίως, επειδή καταλαμβάνουν το μέγιστο της στοματικής κοιλότητας, κλείνουν τα αντυχεία της φωνής μας, άρα δημιουργείται μια φωνή στο παιδί που εμείς τη λέμε hot potato voice, σαν να φωνή καυτής πατάτας. Σαν να είναι μια καυτή πατάτα στο στόμα μας και να προσπαθούμε να μιλήσουμε κάπως έτσι. Όταν αφαιρούνται λοιπόν οι αμυγδαλές στα μικρά παιδιά, συχνά η φωνή τους γίνεται η φυσιολογική φωνή, η οποία είναι πολύ ψηλή και παιδική. Επειδή όμως έχουμε συνηθίσει την προηγούμενη, οι γονείς πολλές φορές λένε πώς είναι έτσι η φωνή του παιδιού. Θυμάμαι ένα χαρακτηριστικά ένα κριτικό που είχε δύο αγόρια που χειρούργησαν ταυτόχρονα και μετά με πήρε τηλέφωνο και μου έλεγε γιατί τα παιδιά μου μιλούν έτσι. Αυτό μπορεί να συμβεί και σε μεγαλύτερη ηλικία? Όχι, στις μεγαλύτερες ηλικίες είναι σπάνιο να βλέπουμε τόσο μεγάλες δομές που να κλείνουν τόσο πολύ το αντυχείο της μύτης. Είναι δύσκολο δηλαδή να είναι τόσο μεγάλες οι αμυγδαλές. Αν είναι βέβαια μεγάλες οι αμυγδαλές, πάλι συμβαίνει το ίδιο. Ή αν είναι πολύ μπουκωμένη η μύτη, όλοι ξέρουν πώς μιλάει κάποιος όταν είναι μπουκωμένος, για παράδειγμα. Και οι επεμβάσεις, για παράδειγμα, στη μύτη επηρεάζουν την ποιότητα της φωνής? Οι επεμβάσεις στη μύτη γενικά όχι οι συνηθισμένες, μόνο αν πάει κάτι λάθος. Αν έχουμε κάποιο πρόβλημα, γίνει κάποια μεγάλη επιπλοκή τέλος πάντων, εκεί μπορεί να δημιουργηθούν ανεπάρκειες στην υπερόα, σε κάποιες δομές πίσω από τη μύτη και εκεί πέρα να έχουμε ρινολαλιές, όπως λέμε, ανοιχτές και τα λοιπά προβλήματα και της φαγείας πολλές φορές, γιατί μπορεί να γυρνάει και προς τα πίσω το νερό ή το φαγητό, να χαλάσει η επάρκεια του σφυκτήρα της υπερόας. Μάλιστα. Κύριε Σωτηρόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη και για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Εάν θέλετε να μάθετε πληροφορίες σχετικά με την κατάποση, μπορείτε να επισκεφτείτε το site του κύριου Σωτηρόπουλου www.orilasotiropoulos.gr. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας και να πατήσετε το notification bell ώστε να μην χάνετε κανένα καινούριο βίντεο μας.